Θέμα πρώτο ημερήσιας διάταξης, έγκριση αιτήματος του Οργανισμού Λιμένος Κέρκυρας, προκειμένου ο Δήμος να συνενέσει στην παραχώρηση της χρήσης μέρους δημοσίου ακινήτου στη θέση Αλικές, Βιολογικός, Δημοτικής Ενότητας Κερκυραίων, εισηγητής ο Δήμαρχος κ. Πουλημένος. Συγγνώμη κύριε Δήμαρχε, διαδικαστικά κάτι κύριε Πρόεδρε. Ναι. Θα ήθελα, παρακαλώ, επειδή είναι πολύπλοκο και σύνθετο το ζήτημα, να μας πείτε αν κλήθηκαν οι εμπλεκόμενοι φορείς, δηλαδή ΟΛΚΕ, η ΟΚ και οι εκπρόσωποι των Καρνάγιων, που είναι οι τρεις, νομίζω, φορείς οι οποίοι επηρεάζονται. Και δεύτερον, για ένα τόσο σύνθετο ζήτημα, ξαναλέω, να μας αιτιολογήσετε, κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν υπάρχει εισήγηση στο Δημοτικό Συμβούλιο αυτή τη στιγμή και περιμένουμε την έκπληξη, δεν το λέω ειρωνικά, περιμένουμε την έκπληξη της εισήγησης του κυρίου Δημάρχου τώρα. Αυτό είναι αρμοδιότητα του Προεδρείου του Δημοτικού Συμβουλίου και παρακαλούμε να απαντηθεί. Δεν υπήρχε... Υπάρχει υπηρεσιακή εισήγηση. Υπάρχει εισήγηση της υπηρεσίας. Η εισήγηση της υπηρεσίας δεν λέει να γίνει, να παραχωρηθεί ή όχι, λέει πάρτε απόφαση. Αυτό λέει. Πάρτε απόφαση. Ναι, η εισήγηση δικιά σας ποια είναι. Θα την πούμε εδώ. Έτσι, αυτό προβλέπει ο κανονισμός, κύριε Πρόεδρε. Συγγνώμη, κύριε Δήμαρχε. Στον κύριο Πρόεδρο απευθύνομαι. Αυτό προβλέπει ο κανονισμός, κύριε Πρόεδρε. Η εισήγηση του Δημάρχου να ανακοινώνεται την ώρα της συνεδρίασης. Με την προετοιμασία τη δικιά μας, με ποιον τρόπο θα γίνει ακριβώς δηλαδή. Έχουμε θέσει όλα τα δεδομένα της υπόθεσης. Δεν γίνεται. Όλα τα δεδομένα της υπόθεσης τα έχετε μπροστά σας. Ξέρετε τι έχετε, επί ποιου θέματος καλείστε να αποφασίσετε. Έχετε όλη την άνεση. Θα ακούσετε και την εισήγηση τη δική μου. Μισό λεπτάκι. Και θα έχετε... Κύριε Πρόεδρε, όχι κύριε Δήμαρχε. Κύριε Πρόεδρε. Χρειάζεται χρόνο να μελετήσετε. Κύριε Πρόεδρε, όχι, δεν χρειάζομαι χρόνο, κύριε Δήμαρχε. Αλλά όμως επειδή μας έχετε... Μην πω τι, με τη δημοκρατία σας και προηγουμένως άρθρο μας είπατε για το νέο κώδικα. Ο νέος κώδικας λέει 3 μέρες πριν. Το λέει ή δεν το λέει, κύριε Πρόεδρε? 3 μέρες πριν εισηγήσεις. Ωραία. Ναι. Δεν υπάρχει εισήγηση 3 μέρες πριν, δεν υπάρχει εισήγηση ούτε πριν το Δημοτικό Συμβούλιο. Στην κρίση όλων σας. Πριν ξεκινήσουμε, επειδή το ζήτημα είναι πολύπλοκο, όπως είπα πριν, καλά, πρώτα απ' όλα, κύριε Πρόεδρε, αποτελεί τεράστια έλλειψη το ότι εδώ δεν υπάρχουν οι επίσημοι του ΟΛΚΕ να δεσμευτούν για αυτά που ενδεχομένως λέει ο κύριος Δήμαρχος και που εμείς πρέπει τώρα να τους εμπιστευτούμε με την τακτική που έχουν όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα, την απολύτως εκβιαστική απέναντι και στη Δημοτική Αρχή, που η Δημοτική Αρχή την δέχεται αυτή την εκβιαστική πολιτική και μιλάω για τα 5 στρέμματα του τσιμέντου απέναντι από το εμπορικό, τα οποία εκβιαστικά τα έχει κλείσει εδώ και 10 μέρες λίγο πριν τη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου και δεν λέτε τίποτα γι' αυτό, γιατί δεν έκλεισαν για κανέναν λόγο, έκλεισαν για να εκβιαστεί ο Δήμος, η Δημοτική Αρχή, το Δημοτικό Συμβούλιο να πάρει 5 στρέμματα τσιμέντο. Που θα δούμε αν τα αξιοποιεί τελικά ο Δήμος ή αν τα αξιοποιούν άλλοι. Επειδή το ζήτημα όμως έχει να κάνει με τη Μαρίνα Μέγκα Γιότ και να μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, εγώ θα πω κάτι για τη Μαρίνα Μέγκα Γιότ. Ο Δήμος δεν θα έχει κανένα ανταποδοτικό όφελος από αυτήν. Χωρίς να αναφέρεται ρητά, υπάρχει δυνατότητα να οικοδομηθεί ακόμη και ξενοδοχείο μπροστά στο Μαντούκι, εκεί που όλοι ξέρετε τώρα που είναι τα Καρνάγια, με ειδικούς όρους δόμησης που δεν υπακούν σε εκείνους της πόλης της Κέρκυρας. Επίσης, η Μαρίνα το Μέγκα Γιότ θα καταλάβει τμήμα του θαλάσσιου μετώπου και θα αφαιρεθεί από την κοινή χρήση. Μπορεί να μας διαβεβαιώνουν ότι είναι ανοιχτός ο χώρος, αλλά σε άλλες αντίστοιχες εγκαταστάσεις υπάρχουν περιορισμοί. Κινδυνεύουν να είμαστε μια παραθαλάσσια πόλη αποκλεισμένη από τη θάλασσα. Όχι. Στέφανος Πουλημένος. Άρα, χαϊδεύουμε τα αυτιά από τη μία της κερκυραϊκής κοινωνίας ότι και καλά γκρινιάζουμε απέναντι στην κυβέρνηση, απέναντι στη λάμδα του Λάτσι, που έχει διώξει ό,τι σωματείο υπάρχει και δεν υπάρχει από όλη την Ελλάδα, όπως το ελληνικό, και ενώ κάνουμε αυτή την γκρίνια ότι δεν μας ρωτήσανε κτλ., μόλις μας ζητάνε κάτι, κύριε Δήμαρχε, τρέχουμε με 1000 να το υλοποιήσουμε. Και θυμίζω, κύριε Πρόεδρε, ότι επιχειρήσατε να περάσετε αυτό το ζήτημα στα κρυφά πριν από 2,5 μήνες, με θέμα προημερήσιας διάταξης που ήρθε το μεσημέρι για το απόγευμα, και αν δεν σας ρωτούσαμε εμείς πώς δικαιολογείτε το κατεπήγον και αναγκαστήκατε να το αποσύρατε, είχατε σκοπό αυτό το ζήτημα να το περάσετε στα κρυφά. Πραγματικά. Ευτυχώς δεν έγινε αυτό και προχωράμε σήμερα. Άρα, η ενότητα λόγων και έργων είναι κάτι για το οποίο ο καθένας πρέπει να κριθεί. Δεν μπορούμε να μιλάμε
και να κλείνουμε σε όλους τους τόνους τον υπερτουρισμό, όπως κάνει η Δημοτική Αρχή και ο Δήμαρχος, και από την άλλη έρχεται μια Μαρίνα Μέγκα Γιώτη, η οποία τι όφελος θα προσφέρει στην κερκυριακή κοινωνία ακριβώς? Μιλάμε για ένα τεράστιο φαραωνικό έργο. Το μόνο που έχει να κάνει είναι να βγάλει ακόμη περισσότερα ο Λάτσης, η Λάμδα και η Συναυτό. Και αυτό το ξέρετε πολύ καλά. Και παίρνετε τεράστια πολιτική απόφαση να βάλετε σε κίνδυνο τη λειτουργία των Καρνάγιων, τη λειτουργία του Ιστιοπλοϊκού Ομίλου Κέρκυρας, για να κάνετε το χατήρι της Νέας Δημοκρατίας της κυβέρνησης, του ντόπιου βουλευτή του κύριου Γκίκα που είναι όλη μέρα στο Δήμο και σας πιέζει, και του Λάτση. Αυτή είναι η πολιτική απόφαση που παίρνετε αυτή τη στιγμή σήμερα. Με ποια λογική πραγματικά ο Δήμος και ο ΟΛΚΕ παίρνει αυτή την απόφαση και δεν έχει σηκώσει το τηλέφωνο να ρωτήσει τον ΙΟΚ? Πραγματικά, κύριε Δήμαρχε, πραγματικά. Τον ΙΟΚ, πραγματικά. Τον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο Κέρκυρας. Δεν σηκώσατε ένα τηλέφωνο να πείτε, ελάτε να συναντηθούμε, υπάρχει αυτή η εισήγηση, να δούμε τι θα κάνουμε. Δεν συναντηθήκατε ποτέ. Χθες. Όχι. Μισό λεπτό, να σας πω, κύριε. Η επίσκεψή σας για να δείτε το χώρο δεν είναι συνάντηση με την προπονήτρια που έτυχε να βρείτε εκεί. Δεν είναι συνάντηση αυτή που πήγατε με τον κύριο Γκίκα, με τον εκπρόσωπο του ΟΛΚΕ και ψαχουλεύατε το χώρο να τον δείτε πώς είναι. Αυτό δεν είναι συνάντηση. Αυτό είναι καταδρομική για να δείτε το χώρο. Και εχθές βρεθήκατε με τον ΙΟΚ. Βρεθήκατε με τον ΙΟΚ, η Δημοτική Αρχή βρέθηκε με τον ΙΟΚ εχθές μετά από πρωτοβουλία του ΙΟΚ. Ο ΟΛΚΕ δεν έχει ακόμη επικοινωνήσει με τον ΙΟΚ. Ποια λογική είναι αυτή που βάζει τα παιδιά, τους προπονητές, τους αθλητές, τους γονείς σε μια τέτοια μεγάλη ανακατοσούρα, χωρίς να πάρει ένας ένα τηλέφωνο να τους πει αυτό και αυτό συμβαίνει, ρε παιδιά, κάπως να τα βρούμε, λέω εγώ. Τίποτα. Το ίδιο και ο ΟΛΚΕ. Ο ΟΛΚΕ το μόνο που έκανε είναι να βγάλει μια δημόσια ανακοίνωση που να λέει όλα θα γίνουν μετά από διάλογο. Τεράστια εμπιστοσύνη πραγματικά έχουμε στον ΟΛΚΕ που ανήκει στο ΤΑΙΠΕΔ, σε ένα μονοπρόσωπο τέτοιο όργανο, όπου ξέρετε πολύ καλά ότι ο διευθύνοντας σύμβουλος του ΟΛΚΕ αλλάζει σε 20 λεπτά, με υπουργική απόφαση, σε 20 λεπτά. Αυτό έτσι είναι, νομίζω το ξέρετε όλοι. Άρα, αντί να κουβεντιάζουμε για το πώς θα αξιοποιήσουμε το παραλιακό μέτωπο και δεν θα υπάρχει ακόμη μεγαλύτερος αποκλεισμός, λέμε ότι θα πάρουμε τα Καρνάγια εκεί. Και λέω εγώ τώρα, κύριε Δήμαρχε, που προηγουμένως παρεξηγηθήκατε που είπα για την εισήγηση. Πάνω στο τοπογραφικό, ποιο είναι ακριβώς το κομμάτι για το οποίο θα πάρουμε απόφαση σήμερα ότι θα παραμείνει στον Ιστιοπλοϊκό Όμιλο Κέρκυρας και ποιο θα πάει στα Καρνάγια. Αλλά ακριβώς στο τοπογραφικό. Άρα, ναι, αυτό όμως δεν είναι η διαδικασία, κύριε Δήμαρχε. Να μου φέρετε τώρα εδώ ένα τοπογραφικό και να μου κάνετε με ένα στυλό 5 σημαδάκια. Στείλτε το από χθες. Στείλτε το σήμερα το πρωί. Να ξέρουμε πού κουβεντιάζουμε. Ξέρουμε να διαβάζουμε όλοι τοπογραφικά. Το τοπογραφικό το οποίο στείλατε από την υπηρεσία είναι όλος ο χώρος, ούτε εκατοστό εξαιρωμένου που χρησιμοποιεί ο ΙΟΚ. Όλος. Φέρτε μία εισήγηση να ξέρουμε πού κουβεντιάζουμε, κύριε Πρόεδρε. Λοιπόν, άρα αυτό δεν γίνεται. Δεύτερον, από πού προκύπτει ότι τα Καρνάγια θα είναι διαφορετικά? Από πού προκύπτει? Από πού? Από ποια μελέτη? Από ποια συμφωνία? Από ποιο σχέδιο που λέει ο κύριος Βαρούχας ότι τώρα είναι έτσι όπως είναι και θα είναι κάτι άλλο? Από πού προκύπτει αυτό? Δεύτερον, τα Καρνάγια που θα γυτνιάζουν με τον Όμιλο, που μπορεί, εγώ δεν ξέρω πολλά, αλλά από ό,τι βλέπω τώρα, θα έχουν λάδια, χρώματα, το ένα, το άλλο, που τα παιδάκια μπαίνουν μέσα και κάνουν μπάνιο και κάνουν ιστιοπλοεία τριγώνων κτλ. Μπορούν πραγματικά να γυτνιάζουν με μια τέτοια επαγγελματική δραστηριότητα? Το ξέρετε αυτό? Το ξέρουμε αυτό? Μας το εξασφαλίζει κάποιος με κάποιον τρόπο? Υπάρχει μια γραπτή διαβεβαίωση της μελέτης? Υπάρχει κάτι από όλα αυτά τελικά τα οποία να μην είναι μια πρόχειρη και εντελώς ευπεσμένη διαδικασία, το ξαναλέω, για να κάνουμε τα χατήρια και τα καλά παιδιά αυτών των οποίων μας επιβάλλουν ως πολιτικό προσωπικό να παίρνουμε αποφάσεις υπέρ του Λάτσι? Αυτό θέλετε? Και εδώ ο κάθε δημοτικός σύμβουλος θα πάρει ατομική ευθύνη για το αν θα ψηφίσει να φύγουν από εκεί τα Καρνάγια, να πάνε δίπλα στον ΙΟΚ, όπου τελικά ξέρουμε πολύ καλά ότι δια της πλαγίου θα τον κλείσουν τον Όμιλο, και θα πάρει προσωπική ευθύνη ο καθένας εδώ, εάν θα βάλει πάνω τα παιδιά μας ή τις μαρίνες τους.